Φορέσαμε δαχτυλίδι. Πώς το έζησες από κοντά το όλο θέμα αυτό, εσύ? Δεν πρόλαβα να το ζήσω γιατί ήμουνα με τη μητέρα της ήδη στο Λονδίνο. Μέσω διαδικτύου πληροφορήθηκα τι ακριβώς έκανε. Όταν μπήκα στη σελίδα για να δω για ποιο λόγο ζήτησε συγγνώμη, δεν έβρισκα κάτι και μου προξένεξε το ενδιαφέρον να ψάξω να δω. Και έβλεπα μετά δύο δημοσιεύματα. Περίμενε. Ναι. Να το πάρουμε λίγο πιο πριν τα πράγματα. Εσύ της είχες κάνει πρόταση γάμου της Βούλας? Μετά τον Αραβώνα, ναι. Αυτό έγινε πριν τους Ολυμπιακούς? Ναι, βέβαια. Η πρόταση έγινε στον Νίκο Βέρτη. Ήτανε δημόσια νομίζω η πρόταση. Βέβαια, έτσι, βέβαια. είναι οι φωτογραφίες που βλέπουμε. Ναι. Είχατε αραβωνιαστεί και της είχες κάνει πρόταση γάμου. Ναι. Πού είναι αυτές Και οι είχαν φωτογραφίες? προηγηθεί και άλλα πράγματα. Ας πούμε, είχαμε κλείσει ο καθένας επίσημα ποιο θα κάνουμε κουμπάρο. Εγώ διάλεξα ένα φίλο μου, η Βούλα μια φίλη της. Και προχωρούσαμε. Είσαστε έτοιμοι για γάμο δηλαδή? Ναι, ναι, είχαμε πει Δεκέμβριο θα παντρευόμαστε. Δεν είχαμε ορίσει ακριβή ημερομηνία, είχαμε ορίσει μήνα. Αυτές οι φωτογραφίες που βλέπουμε Είναι στην πρόταση γάμου. είναι από πού? Είναι από κάποιο κέντρο? Ναι, στον Νίκο Βέρτη. Από το Βέρτη. Ναι. Το ήξερε ότι θα της κάνεις την πρόταση? Ήταν Δεν ήξερε κανένας τίποτα. Ήμασταν σε μια παρέα 10 ατόμων. Ήταν και ο κουμπάρος μαζί. Και ξαφνικά αυθόρμητα μου ήρθε η ιδέα να της κάνω αυτή την πρόταση. Ναι. Από τη στιγμή που είμαι με έναν άνθρωπο τον αγαπάω και θέλω να προχωρήσω μαζί του και βλέπω ότι και αυτή είναι σύμφωνη σε αυτό, λέω θα πρωτοτυπήσω, θα κάνω δημόσια πρόταση γάμου. Δεν κομπλάρω. Να σου πω κάτι βέβαια, τι γίνεται με αυτές τις δημόσιες προτάσεις. Ναι. Ότι εκεί είσαι με κάποιον άνθρωπο που μπορεί να μην έχεις πάρει ακόμα την απόφαση να τον παντρευτείς. Ναι. Όταν γίνεται δημόσια, Ναι. τι να του πεις εκεί μπροστά στον κόσμο και στους φίλους? Όχι, εδώ θα κάνω την παρατήρηση και στη συνέντευξη που έδωσε. Στη συνέντευξη που παραχώρησε είπε ότι είπα ναι λόγω του κόσμου. Με στεναχωρεί πάρα πολύ αυτό και όλους τους φίλους και κυρίως πιστεύω τους γονείς μας, γιατί ήδη είχαμε προχωρήσει και είχε αποδεχτεί την πρόταση, ας πούμε, ότι θα προχωρήσουμε στο επόμενο στάδιο που είναι ο γάμος. Είχαν γνωριστεί οι γονείς σας, Ναι, δηλαδή? βέβαια. Ναι. Είχαμε βρει και κουμπάρους, αυτό είναι το θέμα. Είχαμε βρει και τους κουμπάρους και προχωρούσαμε. Ήταν κάτι που το λες, το περίμενε στην ουσία. Δεν ήταν κάτι που την έκανε πιάσει. Που θα μπορούσε να μου πει και μετά, αγάπη μου, σου ζητώ συγγνώμη, λόγω κόσμου δεν μπορούσα να πω όχι, να μου δώσει μια εξήγηση, αλλά δεν μου έδωσε, προχωρούσαμε. Ναι. Και απλά τώρα της ήρθε να ψήγησαν στο Λονδίνο. Ναι. Και την επόμενη μέρα έγινε το συμβάν. Ουσιαστικά μέχρι να φύγουμε δεν είχα καταλάβει τίποτα, όλα ήταν ρόδινα. Έτοιμος να απολαύσω τη Βούλα να σηκώνει την ελληνική σημαία και να φέρνει μετάλλιο. Γιατί παρακολουθούσα την προετοιμασία της, είχα ξεχάσει το Λευθέρη και στην προσωπική μου ζωή και στον αθλητικό τομέα και ήμουνα Βούλα Ολυμπιάδα. Είναι ο άνθρωπός μου. Ήταν ο άνθρωπός μου. Και έδινα τα πάντα. Και λέω θα πάω Λονδίνο, μέχρι που της είχα αναφέρει ότι επειδή είμαι σε ένα σώμα ασφαλείας και έχω κάποιες συγκεκριμένες μέρες άδειας, ότι είμαι και αθλητής και κρατάω την άδειά μου για τους αγώνες μου. Αλλά επειδή θέλω να είμαι δίπλα σου σε αυτή τη στιγμή, θα πάρω άδεια για να είμαι στους Ολυμπιακούς Αγώνες, έτσι ώστε δεν θα μπορούσα να πάρω για την προετοιμασία μου για το παιχνίδι. Θέλω να είμαι δίπλα σου. Μαθαίνεις όμως, όταν είχες ήδη προσγειωθεί στο Λονδίνο, που το έμαθες? Μείναμε μία μέρα, σχεδόν μια μέρα. Ναι. Και μαθαίνεις ότι συνέβη ότι αποκλείστηκε. Την είδηση του αποκλεισμού της. Ναι. Λίγο μιλήσαμε στο τηλέφωνο, γιατί είχαμε ανησυχήσει και εγώ και η μητέρα της. Μας ενημέρωσε ότι μην ανησυχείτε, μην φεύγετε, δεν είναι κάτι σίγουρο. Εγώ ανησυχούσα πάρα πολύ γιατί διάβασα συνέχεια δημοσιεύματα. Μέχρι που μίλησα με τον προπονητή της και μου είπε ότι η Λευθέρη είναι οριστικό, η Βούλα δεν θα έρθει. Με αποτέλεσμα να αποφασίσουμε εγώ και η μητέρα της να αποχωρήσουμε και να επιστρέψουμε πίσω. Να πω το εξής.
Ό,τι έγινε είναι ένα θέμα το οποίο χωράει πάρα πολύ συζήτηση το καλοκαίρι και φαντάζομαι ότι το κορίτσι αυτό, το οποίο έτυχε έτσι πολύ στιγμιαία να το γνωρίσω σε μια εκδήλωση, το γνωρίζω. Είδε εκείνη τη στιγμή, εξαιτίας ενός στιγμιαίου λάθους που έκανε, μιας αναδημοσίευσης ενός ανεκδότου στο Twitter, είδε τα όνειρά του να γκρεμίζονται. Θέλεις να μας πεις λοιπόν τι έγινε εκεί κοντά στους Ολυμπιακούς? Είχατε πάρει την απόφαση να παντρευτείτε και λες ότι είχες πάει στο Λονδίνο μαζί με τη μαμά της. Ναι. Εσύ και η μαμά της, λιώσες. Ναι. Ταξιδέψαμε την Τρίτη, 24 του μηνός ήμασταν στο Λονδίνο. Ναι. Και την επόμενη μέρα έγινε το συμβάν. Ουσιαστικά μέχρι να φύγουμε δεν είχα καταλάβει τίποτα, όλα ήταν ρόδινα. Έτοιμος να απολαύσω τη Βούλα να σηκώνει την ελληνική σημαία και να φέρνει μετάλλιο. Γιατί παρακολουθούσα την προετοιμασία της, είχα ξεχάσει το Λευτέρη και στην προσωπική μου ζωή και στον αθλητικό τομέα και ήμουνα Βούλα Ολυμπιάδα. Είναι ο άνθρωπός μου. Ήταν ο άνθρωπός μου. Και έδινα τα πάντα. Και λέω θα πάω Λονδίνο, μέχρι που της είχα αναφέρει ότι επειδή είμαι σε ένα σώμα ασφαλείας και έχω κάποιες συγκεκριμένες μέρες άδειας, ότι είμαι και αθλητής και κρατάω την άδειά μου για τους αγώνες μου. Αλλά επειδή θέλω να είμαι δίπλα σου σε αυτή τη στιγμή, θα πάρω άδεια για να είμαι στους Ολυμπιακούς Αγώνες, έτσι ώστε δεν θα μπορούσα να πάρω για την προετοιμασία μου για το παιχνίδι. Θέλω να είμαι δίπλα σου. Μαθαίνεις όμως, όταν είχες ήδη προσγειωθεί στο Λονδίνο που το έμαθες? Μείναμε μία μέρα, σχεδόν μία μέρα. Ναι. Και μαθαίνεις ότι συνέβη ότι αποκλείστηκε. Την είδηση του αποκλεισμού της. Ναι. Λίγο μιλήσαμε στο τηλέφωνο, γιατί είχαμε ανησυχήσει και εγώ και η μητέρα της. Μας ενημέρωσε ότι μην ανησυχείτε, μην φεύγετε, δεν είναι κάτι σίγουρο. Εγώ ανησυχούσα πάρα πολύ γιατί διάβασα συνέχεια δημοσιεύματα. Μέχρι που μίλησα με τον προπονητή της και μου είπε ότι η Λευτέρη είναι οριστικό, η Βούλα δεν θα έρθει. Με αποτέλεσμα να αποφασίσουμε εγώ και η μητέρα της να αποχωρήσουμε και να επιστρέψουμε πίσω. Να πω το εξής. Ό,τι έγινε είναι ένα θέμα το οποίο χωράει πάρα πολύ συζήτηση το καλοκαίρι και φαντάζομαι ότι το κορίτσι αυτό, το οποίο έτυχε έτσι πολύ στιγμιαία να το γνωρίσω σε μια εκδήλωση, το γνωρίζω. Είδε εκείνη τη στιγμή, εξαιτίας ενός στιγμιαίου λάθους που έκανε, μιας αναδημοσίευσης ενός ανεκδότου στο Twitter, είδε τα όνειρά του να γκρεμίζονται. Ήταν ταγμένο στον αθλητισμό και τον πρωταθλητισμό, είδε τον κόσμο της γύρω να χάνεται. Φαντάζομαι ότι ήταν μια πολύ δύσκολη και έντονη περίοδος για εκείνη. Εσύ τη στήριξες αυτή τη δύσκολη τη στιγμή? Δεν μου έδωσε την ευκαιρία να τη στηρίξω. Γιατί με το που επιστρέψαμε, την επόμενη μέρα αποφάσισε να φύγει, να έρθει από το σπίτι να πάρει τα πράγματά της και να πάει αρχικά, πόσο ξέρω, Πελοπόννησο. Την έπαιρνα τηλέφωνο, την έψαχνα, δεν την έβρισκα. Δεν σήκωνε τηλέφωνα. Να πω ότι με ειδοποιούν ότι ναι, έχει φτάσει μία ανακοίνωση στο σταθμό. Ναι. Θα τη διαβάσω σε ένα λεπτό στον αέρα, γιατί ήρθε τώρα. Είναι και αρκετές σελίδες. Ολοκλήρωσε αυτό που λες και θα διαβάσω, είναι από την Βούλα την Παπαχρήστου. Ναι. Θα το διαβάσω σε ένα λεπτό. Ναι. Λοιπόν, και η ίδια από τον αδερφό της μαθαίνω ότι πήγε στην Πελοπόννησο. Τη βρίσκω στο τηλέφωνο, της λέω Βούλα, έφυγες χωρίς να μου πεις κάτι. Τι έχει γίνει? Μου λέει πήρα τη φίλη μου και πάω διακοπές να ηρεμήσω. Ναι. Λέω σε μια τέτοια δύσκολη στιγμή που είμαι ο ραβωνιαστικός σου, δεν είμαι, συγγνώμη την έκφραση, ογκόμενος, και θέλω να είμαι δίπλα σου, να σου σταθώ και δεν θέλεις να είμαι? Μου λέει όχι. Κάθετη, θέλω να είμαι με τη φίλη μου. Το σεβάστηκα, δεν... Λογικό, γιατί μπορεί εκείνη τη στιγμή, επειδή ήταν μια εξαιρετικά κρίσιμη στιγμή για τη ζωή της, κομβική στιγμή,
είπαμε, έχασε τον κόσμο γύρω της η κοπέλα. Μπορεί εκείνη τη στιγμή να ήθελε να απομονωθεί. Το σεβάστηκα. Δεν την πίεσα. Δεν ήσουν εσύ ο άνθρωπος ο οποίος. Θα τη βοηθούσε ψυχολογικά. Τη στήριζες. Ναι. Θα τη στήριζες. Το σεβάστηκα. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Μετά έδωσες μία συνέντευξη που είπες ότι θεωρείς ότι υπήρχε τρίτο πρόσωπο, ότι εμπλέκονται και άλλοι μέσα. Αυτό έχει προκαλέσει την έντονη αντίδραση και του βουλευτή του κ. Κασιδιάρη, γιατί εμπλέκεται και το όνομά του. Έτσι. Ο οποίος είπε ότι αυτά τα πράγματα είναι καραγκιόζηλίκια. Θεωρείς ότι εφόσον η σχέση σας διακόπη και από εκεί και πέρα εκείνη πήρε το δρόμο της. Ο καθένας πήρε το δρόμο του, ο καθένας κοιτάει μπροστά, αυτή έκανε την επιλογή της, σεβαστική, έτσι. Δεν έχω κάτι μαζί τους, ούτε με τον κύριο Κασιδιάρη έχω κάτι. Και ούτε τον κατηγορώ ότι χώρισα με τη Βούλα και φταίς εσύ. Άντρας είναι, εγωιτεύτηκε και προχώρησαν. Να. Είτε είναι μαζί, είτε όχι, γιατί και εγώ ουσιαστικά. Είναι μια δική σου εκτίμηση, αν ναι, θέλεις, είναι μια δικιά μου εκτίμηση, σύμφωνα με διάφορα αυτή. δημοσιεύματα, σύμφωνα με κάποιους ανθρώπους που δεν θέλω να θίξω ονόματα, τους έχουν δει μαζί. Ναι. Είτε καλά, δεν σημαίνει αν τους έχουν δει μαζί, δεν σημαίνει ότι οι άνθρωποι έχουν σχέση.